Δεν έχει σημασία τι κάνεις εδώ. Ολοκληρώνω. Σπάω τον αγώνα. Παίρνω, το βαράω από τεχνική αυτή. Μπήκα και μπήκα εδώ. Το χέρι έπιασε αμέσως. Είναι πολύ παρακάτω. Η ίδια τεχνική μπορεί να γίνει πιο β' κατηγορίας άμα φάει εδώ. Τι χτύπησε τώρα, ξέρετε? Το νεφρό. Φεύγω, φεύγω. Πιάνω, πιάνω. Τραβάω μέσα. Πιάνω, περνάει, πιάνω. Πιάνω. Από τέτοιο. Έχω και λαβεί συνοδείες κατευθείαν. Ωραία, με τη μία. Ούτε κατάλαβε τι έγινε. Την ίδια στιγμή που το σπάει, κάνει οσό το τόση. Δεν τρέχει. Μπουμ. Το πετάω κάτω, πάμε και βάζω το άλλο από μέσα. Μόλις γυρνάω από εδώ, τώρα έχω δύο πόδια. Και αν έχω δύο πόδια, έτσι, αν έχω δύο πόδια, αλλάζει τεχνική τελείως. Το τραβάω, ρακ, μπαίνω μέσα, μία, δύο. Εδώ, σκάω εδώ. Κατευθείαν σκάω πίσω και τους πάω τη μέση. Κρακ. Εδώ σπάει εδώ. Ανάπηρος. Κρακ. Όπως είμαι εδώ, γυρνάω, ένα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. 2, 3, 4, 5, δέσιμο εδώ, έμεινε εκεί. Δωράκι. Έμεινε εκεί. Τραβάω απάνω μίσος, μπαίνω, φαίνω, κράκ, όπως είναι. Κάθομαι τους πάω τη μέση, μπαίνω και παίζω τα παιχνίδια εδώ. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Φύγει από εδώ, δεν μπορεί με τίποτα. Έτσι, τον αφήνω.